Γεια σας παιδιά, GM Show εδώ πέρα. Μη φάμε και κανένα μπαν. Σε αυτό το βίντεο Gangsters θα δούμε τον Gangster να δείχνει το Gangster PC του ή να φτιάχνει. Ναι μαλάκα, κοίτα εδώ με μούρι, ρε μαλάκα, σε κοιτάει στη ψυχή. Δυστυχώς η LG έδωσε σε λάθος άτομο το Life's Good. Πάμε στο κολογαμένο intro. Ας πέσει το intro. Σήμερα αγοράσα με τα λεφτά μου του YouTube setup gaming. Ξέρεις θα πούμε. 1, 2, 3. Και εμένα τι μου το λες? Έλα ρε μαλάκα, το γάμισες. Όνειρο είναι, μεγάλο όνειρο. Γεια σας παιδιά, είμαι Γεια σου και σένα. ο Τόλης. Είστε καινούργιος στο κανάλι? Όχι, δεν είμαι. Κάντε εγγραφή, Δυστυχώς τι θα κάνουμε? πατήστε το καμπανάκι και βάλτε πολλά like. Άλλη όρεξη δεν είχαμε να βάλουμε lag. Performance Computer System. Στα αρχίδια μας. Μαγαζί μου δώσουν και δώρο αυτό το πληκτρολόγιο και ποντίκι. Αλήθεια, μπρο, jackpot πήρε το παιδί. Είναι κολόφρονος. Και αυτό έχω που αλλάζει χρώμα στο Performance Computer Performance. Είμαι μία. System. System συγκεκριμένα παιδιά, όχι BlueStacks και μαλακίες. System. Να το τέτοιο. Δείτε εδώ πέρα, HD quality. Δείτε εδώ κοινότητια, εννοούσα... Έχει πάρα πολλά χρώματα. Δείτε εδώ παιδιά, λες και το έχεις πάρει και το έχεις τραβήξει από πίσω πάρα πολύ, ρε. Είναι ζυγές. Wow, κοίτα ένα πιτρόλι και τσάμπο. Του gamer. Του gamer. Εδώ φωτίζει. Αλήθεια. Off και κλείνει. Λιγάκια παιχνίδια, όχι όλα. Bench Tales from Space, Xbox, Minecraft. Το δικό μου υπολογιστή είναι Το Windows δικό μου υπολογιστή 10. Το δικό μου το υπολογιστή είναι Windows 10. Και εμένα. Αλλά ούτε εγώ δεν το καλό, παίζω ρε. μάγκας. Και τώρα θα Και δεν ρίχνω μούτζα στους φανς μου. Τόλι, και τι θα κάνεις τώρα, θα παίζεις εδώ? ναι. Α, τώρα Μη τέλειωσε. βαγνούσε και καταρέχουμε. Τώρα η μάνα του λέει τέλος η αγάπη μου. Θα γίνει ένα μικρό μαλακισμένο που θα κάθεται να κάνει όλη μέρα YouTube. Άτος, το κόσμο μου. Το κόσμο του. Ναι, το κόσμο. Κοίτα εδώ πέρα, ζητάει βοήθεια το παιδάκι. Βοηθήστε τον. Και Το φτιάχνω βλέπω να ένα στα πηγάδια του μεγάλο σπίτι. Προσπαθεί να διαβάσει τι λέει το χαρτί που κρατάει η μάνα του. Είσαι χαρούμενος? Ναι, πάρα Όχι, δεν είμαι δυστυχώς. πολύ χαρούμενο. Είναι σκατά αυτό που μου πήρες, μαμά. Σε παρακαλώ, δώσε με σε υιοθεσία, σε παρακαλώ. Το Windows 10 πού κολλάει με όλα αυτά? Δεν ξέρω. Γιατί Απλά το φλεξάρει, μαμά. Σταμάτα να Μα, σταμάτα να όχι, με σχολιάσει, σε τώρα- παρακαλώ. Τώρα ο εγκέφαλος του κολλάει. το Windows έχει. Αυτό Ένα, όχι δύο, να το ξέρετε. είναι Windows 10, γι' αυτό. Και στα άλλη. Και στάλι, τι είναι το στάλι? Στάλι. Όσοι- Α, όχι, πέλετ είναι ρε μαλάκα. Αυτό που βάζει στα τζάκι, στη Τι σόμπα. κολλάει αυτό με το PC? Πω, LED. Το μισό εδώ πέρα λείπει. Μπορώ να ακούω παιχνίδια μόνο με αυτά τα ακουστικά. Ναι, γιατί δεν Γιατί υπάρχει. τα άλλα δεν μου κάνουν στο αυτί. Δεν έχω κάνει update στα αυτιά μου. Μαρία θα σου πάρει τα ηχεία. Ναι, η Μαρία μου είπε. Θα μου αγοράσει. Η γκόμενά του, παιδιά. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Βαρεθήκαμε να το βλέπουμε. Ωραία παιδιά, κάντε μια εγγραφή. Ένα πράγμα έχω να πω. Να δώσετε το κανάλι του στα καναρίνια, να το φάνε. Αυτά παιδιά, κάντε ένα unsubscribe και ένα dislike γιατί θα πεταίναμε τώρα. Ναι, unsubscribe. Μην κάνετε ούτε like ούτε εγγραφή και... Λοιπόν, και τώρα το κυρίως outro μουσική είναι Bye Dubai para bombastic side dive. Αντίο. Hello, my friend. I'm the man with spider. Instead of shooting webs, I shoot spicy cola right into the enemy's mouth, and they shoot themselves and die.